Σίγουρα κάτι που έχουν αντιμετωπίσει ή πρόκειται να αντιμετωπίσουν πολλοί δημιουργοί είναι η τελειομανία. Σίγουρα ήταν κάτι που αντιμετώπισα ο ίδιος και έχω δει δύο κύριες κατηγορίες ατόμων τα οποία εμποδίζει και συμβαίνει το εξής. Η πρώτη είναι τα άτομα που επειδή θέλουν να είναι όλα τέλεια, περιμένουν να είναι αρκετά τέλειοι για να κάνουν κάτι και καταλήγουν να μην ξεκινάνε. Μία φράση που με ξεκόλλησε και με γλίτωσε από αυτό το πράγμα ήταν το ότι δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος για να ξεκινήσεις, αλλά χρειάζεται να ξεκινήσεις για να είσαι τέλειος. Ποιο είναι το θέμα με αυτό, ότι με έβαλε στη δεύτερη φάση, διότι το τελευταίο κομμάτι της φράσης αυτής είναι για να γίνεις τέλειος. Κατάφερα και ξεπέρασα είχα αποδεχτεί το ότι ποτέ στην αρχή τα πράγματα δεν θα είναι τέλεια. Με έβαλε στο τρυπάκι του να νομίζω ότι κάποια στιγμή θα φτάσεις μια ιδανική κατάσταση. Η δεύτερη λοιπόν κατηγορία είναι αυτή, ότι έχεις ένα βαθμό δημιουργίας η οποία άρεσε στον κόσμο και προσπαθείς να το ξεπεράσεις αυτό το πράγμα, προσπαθείς να το κάνεις καλύτερο. Ο τρόπος που ξεκολλάει κάποιος από αυτό είναι ότι δεν γίνεται να παίζεις για να μην χάσεις. Διότι ενώ μπορεί να μην υπάρχει συνταγή για να επιτυχαίνει, ο μόνος τρόπος να είναι σίγουρο ότι δεν θα ξαναδημιουργήσεις, δεν θα ξανακαταφέρεις, είναι να μην προσπαθήσεις. Αν το δεις αυτό, αν είσαι τελειομανής, σημαίνει κατά πάσα πιθανότητα ότι θέλεις σίγουρα να πάνε τα πράγματα καλά ή τέλεια. Ο μόνος τρόπος τα πράγματα να είναι σίγουρο ότι δεν θα πάνε καν είναι να μην προσπαθήσεις. Αυτό μπορεί να ελαφρύνει αυτή η σκέψη, το κόλλημα του και την ενοχή, την ντροπή, ότι εγώ τα έχω καταφέρει, γιατί να πρέπει να ξαναπροσπαθήσω. Πρέπει πάντα. Γιατί αυτός είναι ο τρόπος που πάνε τα πράγματα μπροστά. Και οι δύο κατηγορίες αυτές έχουν το ίδιο πράγμα, δεν θέλουν να χάσουν. Δεν είναι ο δρόμος, δεν είναι ο τρόπος, δεν είναι αυτό που κάνεις, είσαι εσύ. Δεν αμφιβάλλεις για το δρόμο, αν πιστεύεις ότι δεν αξίζεις. Αυτό είναι το πρόβλημα. Έχεις αυτό το περίμενε και το να βρεις την τέλεια στιγμή και δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν έχεις καταλάβει γιατί η αξία, ο τρόπος που προκύπτει η αξία δεν είναι στα υλικά. Είναι στη σύνθεσή τους. Είναι στο συνδυασμό του τι έχεις, όχι το πόσα έχεις, είναι το τι κάνεις με αυτά. Οπότε και τίποτα να μην κάνεις αξίζεις. Ο λόγος που περιμένεις είναι γιατί νομίζεις ότι πρέπει πρώτα να έχεις μαζέψει κάποια πράγματα για να προσπαθήσεις. Θέλω να δείτε ως άτομα, θέλετε να κάνετε κάτι και δεν ξεκινάτε, ότι και να μην ξεκινήσετε αξίζετε. Και τίποτα να μην κάνετε απολύτως αξίζεται. Ας πούμε ένα σπίτι έχει αξία, αλλά είναι φτιαγμένο από υλικά που μπορείς να βρεις παντού. Είναι ο συνδυασμός των υλικών που έκανε ένας άνθρωπος, που του έδωσε αυτή την αξία και τη χρήση. Και εσείς είστε το ίδιο πράγμα, είστε μια μοναδική σούπα υλικών και μόνο που υπάρχετε προσδίδετε αξία και τίποτα να μην κάνετε. Πρέπει να το δείτε αυτό, γιατί αλλιώς δεν πρόκειται να αξιοποιήσετε και αυτά που έχετε. Δεν πρόκειται να κάνετε. Δεν κάνετε γιατί περιμένετε να αξίζετε. Αλλά σας λέω ότι ήδη αξίζετε. Αν δείτε ότι αξίζετε, επειδή είστε συνδυασμός που δεν υπάρχει αλλού και αναγκαστικά ό,τι και να κάνετε, κάπου θα βρείτε αντίκτυπο. Κάπου θα βρείτε. Διότι μπορούμε να πούμε τα ίδια πράγματα, αλλά ο τρόπος είναι μοναδικός και λύνει κάτι για κάποιο άτομο που αλλιώς αν τα ακούει. Μπορεί να τα έχει ακούσει 100 φορές αλλού, δεν θα λυνόταν και δεν θα το καταλάβαινε. Αυτό είναι το σημαντικό. Μόλις δεις αυτό, μπορείς να αξιοποιήσεις και τα υπόλοιπα. Ναι. Υπάρχει, για όσους δεν το έχετε δει, το Colors, το μαγκαζίν που βγάζουμε από την Galerie πλέον, σε μορφή app. Ο σύνδεσμος είναι στην περιγραφή του βίντεο. Κατεβάστε το και ναι, μείνετε συντονισμένοι. Και όλοι οι σύνδεσμοι είναι στην περιγραφή.
ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά.